Το ίδιο στέλνει. Α, αφού λέει επίσης. Α, άλλο είναι. Το ίδιο είναι. Ποιος? Ω, μπο. Τον πίες. Όχι. Γιατί όχι ρε. Τι? Ακπομπή. Α, ναι, ναι. Α, μπράβο, όμω. Κάτσε να τελειώσει το τραγούδι, θα μου τα πρίξεις εκεί. Πήγε στο τραγούδι. Κάτσε να έχω κάνει αυτόν. Το έχω κάνει γιατί μου το πρίζει. Ελεηνός. 66 updates. Σατανικό. Γιατί αυτό έχει μείνει έτσι ακόμα το refresh? Δεν ξέρω. Σκατά με πράσινα κεφάλια. Κυρίες και κύριοι, έχω να σας ανακοινώσω ότι από τη νέα χρονιά θα έχουμε κυνήγι λαγών. Μόλις μπει η νέα χρονιά θα έχουμε κυνήγι λαγών. Δεν κατάλαβα Χριστό. Μόλις μπει η νέα χρονιά Ναι, κατάλαβα τι είπες. θα έχουμε κυνήγι λαγών. Τι εννοείς δεν κατάλαβα. Ότι θα έχουμε κυνήγι λαγών. Είσαι πολύ μαλάκας. Και παίρνεις. Την παίρνω όλοι. Έχεις δίκιο. Άκουψε Είμαι όλο. και λέω. Κάτσε. Πες μου ότι έχουμε τρεις. Όχι. Όχι. Κάτσε να του πω. Μπες και δες πόσους ακροατές έχουμε. Λύσαν δεν γράψει γιατί Ναι, ναι. θα ψάχνω. Χάμισε τα. Κάτσε να μπορέσω. Ας έδειξα σε αυτό το μαλάκα το τρέιλερ και μου κάνει μια. Από εκεί βαρβάκο καταλαβαίνω πως τα νησί μέχρι και στο σταθμό σου Χέλτον έχεις πει. Και του λέω, τι ρε βλάκα. Κόλαση δεν σημαίνει λέει αυτό. Ω, μπο! Ωχ, μαλάκες και τα βίντεο ξανά. Ούτε κεφαλαία παρακαλώ. Καμπαμαρού φυσικά. Καμπαμαρού. Νίνα Williams. Α, έχει φύγει η Νούνα. Κρίμα. Ραφλικόπτερ. Αργήσαν γιατί. Ραφλικόπτερ. Είναι γελίο, όπα, μίλησε. Κάνει μια μαλακιά θα είπε τώρα. Θα πει με τέτοια φάση θέλει και εκπομπή. Α, εντάξει. Ξέρεις, και να μην το γράφει δεν βάζει στο 3. Να φύγει ένας τώρα. Όχι ρε πούστη, δεν το πιστεύω, κοίτα δεν το γράφει. Ω. Εντάξει, εμείς θα πούμε ότι μας δείχνει τρεις επειδή το είπαμε, τώρα ξέρεις. Το ότι φαίνεται βίντεο δεν. Πού φαίνομαι, σιγά μην φαίνομαι, να φαίνομαι. Μη σκύβεις. Δεν μπορώ να μη σκύβω. Είναι πολύ όμορφος. Στο συγκρότο μου μπαίνει τώρα Φόζι Γκρέιλ, να τους ακούσετε όλοι, γιατί είσαστε όλοι μαλάκες και δεν ξέρετε την τύφλα σας. Τη σκιά σου. Να πάρε στο διάολο. Λοιπόν, να τους ψάξετε όλοι επειδή είναι πολύ, πολύ, Progressive. ακριβώς είναι ένα progressive Να το σχήμα. ακούσουμε! Λοιπόν, είναι το τραγούδι τους Grail από τον δίσκο Follow the Grail που βγήκε την εφετινή χρονιά. Chasing the Grail. Chasing the Grail το 2010 υπό την δισκογραφική εταιρεία, υπό την Θα αίγιδα, λήξει. υπό την αίγιδα του Υπουργείου Πολιτισμού, ναι. Άιντε, το ξέρω το πει. Σαμπούτα είναι, δεν ξέρω το. Αυτό σου λέω Dick Smiley. Δύο. Τι δύο γάμο την τύχη σου. Τι δύο γάμο την. Progressive τραγούδι αυτό το μεταξύ. Ναι. Γάμο θέλω σουβλάκι τώρα. Ρε μαλάκα, εγώ. έτσι και βγούμε βίντεο να τρώμε το σουβλάκι, θα είναι θεϊκό. Μα θα βγούμε βίντεο να τρώμε σουλάκι. Α, ναι, μπράβο. Spoiler. Ναι, ναι, spoiler. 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 Πρέπει να κάνουμε και ένα edit. Ξέρω εγώ να κάνουμε τα χέρια έτσι και ξαφνικά να εμφανίζεται κάτι βουβουζιάρες. Α, να βρει βουβουζόλα. Σαν και το μαλάκα. Ποια βοβοζέλα γάμο. Γιατί. Θα πω ρε. Α, είναι ο τρίτος δίσκος νομίζω.
Όχι, τέταρτος είναι. Ξέρεις πιο γενικά. Α! Λοιπόν, κάτσε. Βάτα το. Κάνε να πούμε και για το 3. Βάτα το. Τι βάτα το. Ρε εσύ, Το ίδιο. πόσες φορές το έχεις στείλει γαμώτο μου. Έτσι. Μιλάμε, είμαστε Τι πολύ. είναι. Ροκ, Δηλαδή, και ο Τζέρικο να μην ήταν πάλι θα μπορωνόμουν. Αφού είναι Πρέπει να σου πούμε πως αυτό είναι το τρίτο άλμπουμ στη σειρά των Φόζι. τέλος πάντων. Τέταρτο είναι, αλλά. Δεν πειράζει, τι 4, τι 3. Όλες μου είναι 3. Ναι, 4 μείον 3, 3. Τι είπα τώρα. 4 4 μείον 1, 3. 4 μείον 1, 3. Τυχαίο. Τυχαίο. γαμίσω. Τυχαίο. Ρε μαλάκα, πριν που πήγαινε πρώτα με τα σχετικά. Τον έχεις δει αυτόν τον καράφλα σου. Ναι. Δεν είναι ίδιος με τον Γιάννη στη φάτσα. Και το βλέπεις, και το ψυγείο κάνει μια αρχίδια, αλλά και σώπησα στο χέρι. Ωραία, σκύλε. Σκύλετ. Αρχίδια. Κάτσε μετά πάλι φως, να βάλουμε κάτι πιο Ναι, ρε, αυτό είπα κι εγώ. ευγένειος chill. Μη σε χρειάζεται. Το κέικι το είχα ψάξει. Και το γιου, και το ζή με γιου, λες και ήταν από γυναίκα. Όχι κισί, όχι κισού. Ο κύριος, έρχεται ο κύριος με τα σου. Εκεί. Γαμάτο, σαν άλογο ακούγεται. Όπα, κάποιος είπε κάτι. Sony BMG. Α, το τηλεφάκι. Το τηλεφάκι λέω εγώ. Ω, κουδούνι κάποιος είναι. Λες να είσαι εσύ. Περίμενε, κάποιος είναι. Περίμενε, πολύ λες. Παρουσίασε παρακαλώ. Βάλε ένα άλλο. Λινάδα. Ήταν οι γείτονες. Το ξέρω, θα βάλεις άλλη τεμπρίτ. Όχι το isolation ρε μαλάκα, βάλε το still remains γαμώ, την τύχη μου γαμώ. Αν το βρω, Δεν προλαβαίνει. αν έχει δεν το έχουμε βάλει κιόλας. Δεν έχω σοβήσει. Κάτσε και ένα τρικό emoticon. Είναι όλοι τους. Γάμισε τα. Ένας και ένας. Όλοι οι καλοί φύγανε οι καλοί τώρα. Ναι ρε βούστη. Λοιπόν, αφού τελείωσες το code, μπες. Ακόμα! Τι παίζει online παίζει. Ναι. Καλά και αυτό Call of Duty online. Όχι, δεν είναι έτσι, δεν βούτζω από τους άλλους. Αχα, βρήκαμε κι άλλο να κρατεί. Present το isolation. Present το isolation ψωμά. Δεν ξέρω αν σας το παρουσιάσαμε, αλλά αυτό το τραγούδι είναι το Isolation των Alter Bridge. Bridge. Μην πω και Antenna Bridge. Ψωλή.
Μαλάκα, και του άλλου λίγο στο σπίτι μάλλον. Όμπο! Έλα ξεκινήσουμε λίγο από τη σίδια. Όμπο, κάσε να κάνω επεξήγηση. Πήρε και χωρίς το χάμερ. Το πήρε και ο Χρήστος. Άρα, τι καλύτερο από την συνοδεία μας. Είσαι μαλάκας. Τι είναι αυτό? Κάτσε να δεις τι μου έχει στείλει. Τι λέει νος? I like. You, ξέρεις, αρέσκω. You and me, us. Ναι, αυτό είναι το κύριο σημείο της εικόνας. Τι να στείλουμε τώρα? Αρέσκω. Ναι, δεν βάζει ποτέ ρε αυτοματικά. Αφού μαλακίζετε στα παπάρια μας. Στα παπούτσια μας. Γιατί δεν διαβάζεις? Ο κόσμος, δεν ξέρω. Α, καλά, μου αρέσει πρέπει να στείλω. Έχουμε. Λοιπόν, γιατί στέλνω συνέχεια πει? Δεν ξέρω. Είσαι πίστης. Πού να έρχεσαι? Αυτό είναι το γέλιο χωρίς τέτοιο ήχο. Το άϊχο. Άϊχο. Μη σου πω και λάιχο. Το άϊχο. Ακριβώς. Θα σε χακάρω. Κάτσε. Θέλω να κάνω μια προειδοποίηση. Ξέρετε ότι υπάρχει περίπτωση να σας χακάρουμε. Είμαστε hacker. Κι εγώ είμαι hacker, Φυσικά είμαστε hacker. Είμαι hacker. Και έτσι βάλουμε το super κινητό μας έξω. Θα συγγραφούμε στο Facebook και θα σας κλέψουμε όλους. Πούστιδες. Θα σας γαμίσουμε τις μάνες. Γαμώτο. Γαμώτον. Μπήκαμε φόζι, κάνει Πάοκ. παρουσίαση. Λοιπόν. Τι είπες για τον Πάοκ? Δεν είσαι Πάοκ, ρε. Δεν με νοιάζει. Είναι ο πατέρας σου. Ναι, Ξέρεις. Φόζι και let the madness begins. άντε να τα ακούσεις. Να τα ακούσω. Βάλουμε ύστερα και Lamb of God να μείνει όλο στον τόπο. Βάλε κάτι. Δεν έχουμε. Να βάλουμε και κάτι αντρικό. Α, καλά. Θα δεις όρεξη τι γίνεται. Θα σε χακάρουμε, hacker. Ναι. Γαμό. Κάτσε μόνο να κάνουμε και αρέσει. Γαμίς τη μάνα με τα γλωσσό τέτοια. Ναι. Όχι, κανένα γκέι θα είναι. Θα σου βάλω. Και εμένα αυτό τι είναι? Το σχολείο σου. Ναι, όχι, από το γυμνάσιο. Γιατί στο ένα βάζεις ένα και στο άλλο βάζεις? Δεν ξέρω, θα λάθος. Είπε κι άλλα. Τέλος Ω, μας έχουν πρίξει τα... Κάτσε να κάνω εγώ στο φόρουμ που τέτοιο. μισό. Λόρντι. Ναι, είναι το αγαπημένο σίγουρα του. Σοβαρά. Το μενού έχει καμιά παγοριά. Αμέ. Βάζεις power. Αλλά κι αλλού είναι. Έχεις. Ναι. Ω, ναι. Ω, πω γαμώ, τι λες που είμαι. Blind Guardian. Πώς επικοινωνώ. Δεν θα προλάβω να κάνω εκείνη στο φόρουμ. Γάμισε τα. Και εσύ άνθρωπε μου. Θα βάλουμε το Into the Storm. Άρα έπρεπε να έχουμε ένα λάπτοπ. Έπρεπε να έχουμε ένα pop. Ένα pop. Πες ο Πέρτζια. Όχι, ένα pop τραγούδι. Α, Α, μπράβο.
Μας πώς να το ακούσει. Έτσι. Ένα έχουμε ακροατές. Αυτό το θέμα ξέρετε.